Μουσακά. Μουσακά. Μακαρόνια. Ναι. Με τι? Ναι, ναι. Αρμή. Με μακαρόνια. Ναι. Και τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις? Όταν μεγάλος δάσκαλος χορού μέσα στην δομή της θωρίας. Ποια μου δεις τι. Στελάδο. Ναι. Στο στρατό θες να πας? Ναι. Βέβαια. Πρόεδρος. Ναι, βέβαια. Στο χωριό. Ναι, γεια. Τι δώρο θα ήθελες για τα γενέθλιά σου? Ήθελα δώρο, ένα καλό κινητό και καλό αυτοκίνητο. Ευχές. Ναι, όχι. Δεν έχεις σκεφτεί. Ωραία στη μουσική ακούει. Και ποιο είναι το αγαπημένο του τραγούδι? Μου αρέσει εμένα πολύ αγαπημένο είναι λαϊκά, λαμπέδικα, αγαπημένο μου τραγούδι είναι του Καζαζίδη, του Σελάτου Διονυσίου, του Παναγιώτη Μεχαρόπουλο. Ναι, γεια. Χατζηγιάννης και Παύλα σου αρέσει? Ελληνικά τραγούδια. Ναι. Να χορεύεις και παραδοσιακά. Ναι. Ο καθένας γεγάς. Με τι ασχολείσαι τον ελεύθερο σου χρόνο? Ασχολούμαι με το μπουζούκι. Μαθαίνω. Μαθαίνω ένα ωραίο τραγούδι να ήταν το 21. Τι κάνεις τον ελεύθερο σου χρόνο? Πού πας? Στην πλατεία. Εκκλησία. Στο βολιό. Οι γεννοβότες. Πού? Ποιος είναι ο μεγαλύτερος σας φόβος? Κανένα. Να Σκληροί είμαστε. Φοβάσαι τίποτα? Εγώ φοβάμαι το σκοτάδι. Εγώ όχι. Όχι. Ούτε εσύ. Δεν φοβάμαι κοδόνι. Ποιος είναι ο καλύτερος σας φίλος? Θοδωρής που τον πάω με χίλια. Που τον ξέρω χρόνια. Είσαι ερωτευμένος? Είμαι, Δεν λέμε. Άρα έχεις ερωτευτεί κι εσύ. Όχι. Δεν ξέρουμε. Όχι. θα γίνω εγώ και κουμπάρος. Αν είσαι ερωτευμένη, Είμαι ερωτευμένη. ποιο είναι το μεγαλύτερο σας όνειρο? Θέλω να πετύχω το δόκιο. Να έχεις δουλειά. Και να... Να πας στην Καλαμάτα, να μείνεις. Το γιο μου είναι η τάξη μου. Θα δουλεύεις εκεί. Μέρωματα, θηρείς μέρωματα, τη μέρα θα ανακοίσω, θα ανακοίσω. Δεν έχουν και κοινωνικά προβλήματα, είναι λειτουργικά στην καθημερινότητά τους. Μπορούν να εξυπηρετούν μόνα τους, ενώ δεν μπορούν να εξυπηρετούν και να Και όλη η εκπαίδευση για τα παιδιά αυτά από τη βάση αυτή πρέπει να ξεκινάει. Εγώ έτσι ξεκίνησα όταν μου ανακοινώθηκε το πρόβλημα να γίνει λειτουργικό, να αυτονομηθεί. Το αν θα μάθαινε να γράφει ήταν πάντα το λιγότερο. Η καθημερινότητα όμως ήταν το βασικό, αλλά μέσα από αυτή τη διαδικασία κέρδισε πράγματα και στο μαθησιακό κομμάτι και στην εκπαίδευση. Αν δεν είχαν γίνει αυτά τα βήματα από κάτω προς τα πάνω και να ξεκινούσαμε από πάνω προς τα κάτω, θα είμαστε τώρα. Δεν θα είχε αυτή την πορεία. Σίγουρα δεν θα είχε την πορεία. Πιστεύετε υπάρχει αποδοχή από την κοινωνία, το κοινωνικό περιβάλλον, όχι μόνο προς τα παιδιά και στήριξη, αλλά και προς τις οικογένειες? Δηλαδή, έχετε νιώσει στήριξη από την κοινωνία? Επειδή ζώσαμε με το χωριό, δεν το άφησα. Τον δεχτήκαν, τον αγκαλιάσαν τον Παναγιώτη. Πολύ, πάρα πολύ. Τον άφησα και ελεύθερο. Πήγε στο καφενείο να κάνει πράγματα. Να έχει φίλους να τον παίρνουν, να τον βγάζουν έξω. Δεν τον έκλεισα. Και το χωριό τον δέχτηκε πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Αλλά από την κοινωνία στήριξη και τις θεραπείες. Τίποτα. Για εσάς. Ένα τσουπάρι χρήματα να έχεις και να δίνεις. Αν έχει ο γονιός, Θα βγάζει πέρα. πληρώνει, Αν πληρώνεις. εκπαιδεύει το παιδί του και το φέρει σε ένα επίπεδο που... Λέω πολλά. 7.000 τα 40 λεπτά εδωθεραπείες, λογοθεραπείες και αυτά τα καθημερινή βάση. Και τα μείω τίποτα, έτσι. Ένα 23. Όταν ήρθε το ευρώ το 2000,
πληρώναμε 30 και 35 ευρώ τη συνεδρία μας 45 λεπτά και μας επέστρεφε το ΙΚΑ 1,23. Εμένα ο γάτιμο. 1,23. Και τώρα με ξέρετε που είναι και πιο απλό πλέον. Τώρα αποζημιώνουν τις 12 που Ναι. παίρνει την έγκριση από τον ΕΟΠΗ, τις 12 λογοθεραπείες ή εργοθεραπείες ή ψυχοθεραπείες που θα χρειαστεί να κάνει όταν είναι πιο μεγάλο, αποζημιώνει τώρα με 15 ευρώ. Αλλά και πάλι είναι λίγα. Και όταν οι οικογένειες μένουν από την εκπαίδευση αυτή, από τους ειδικούς, 20 και 30 χιλιόμετρα μακριά και θα πρέπει να μετακινηθεί, κάποτε μας έλεγε το ΙΚΑ δεν έχει κινητικά προβλήματα, δεν δικαιούται μετακίνηση. Να σου δώσει να είναι και 100-200 ευρώ το μήνα στην βενζίνα σου. Εμείς έχουμε διαλύσει 4 αυτοκίνητα. 4 αυτοκίνητα, 40.000 χιλιόμετρα το χρόνο. 40.000 χιλιόμετρα το χρόνο. Και, λέει, και σου λέει ότι δεν έχει κινητικά προβλήματα να το αποζημιώσω. Το γυρνά στο φορείο μας αποζημιώσει. Να σου λείπουν και τα δύο πόδια. Ναι. Εδώ πηγαίναμε μέχρι, δεν ξέρω πώς το πρώτο Παναγιώτης το πήγαινα να περνούσε κάποια. Της και λίγο επιτροπή για να πάρει ένα επίδομα. Και το αυτονόητο δηλαδή. Και τελευταία φορά με βλέπει ένας γιατρός γνωστός μου που λέει τι σχέδιο τη γυναίκα λέει αυτή, θα αλλάξει. Του λέω μακάρι να άλλαζε, του λέω και σας τα έδινα όλα. Τι έτσι, σου λέω να επίδομα για το παιδί, τελικά δεν μας πήγαμε για εκδρομή. Και σε αυτό το κομμάτι τεράστιο αγώνα για να το πάρει. Για να πάρει το επίδομα. Να πάρει το ποσοστό. Το ποσοστό έπαιζε ρόλο. Στην Τρίπολη και όταν ήταν το Παναγιώτη, θέλανε να βγουν μόνοι τους με το Παναγιώτη μέσα. Α, λέει το παιδί σας, λέει, καταλαβαίνει. Λέω, κυρία μου, εγώ για να φτάσω στο παιδί σε αυτό το σημείο, ξέρετε τι έχω χαλάσει και τι έχω να κάνει. Να του βάλει ένα ποσοστό, να πάρει ένα επίδομα. Τα είδε, μου είπαν και εμένα στο κεδί, όταν πέρασε κάπου να πάρει το διάλογος, ότι αυτός γράφει, μιλάει, χωρίς να ασχοληθούν όμως για να κατακτήσει αυτό να γράφει ή να μιλάει, πόσα χρήματα είχε σπαταλήσει η οικογένεια. 3 οικογένειες ματώναν. Γιατί η μία δεν μπορούσε να τα βγάλει πέρα. Συν ότι κάποιος πρέπει να αφιερωθεί στα παιδιά αυτά. Να είναι όλη τη μέρα από πίσω για να τα τρέχει στις θεραπείες αυτές. Να το πάει σχολείο, να το πάει λογοθεραπεία, να το πάει ψυχοθεραπεία, να το πάει εργοθεραπεία. Να πάνε το πάρει από το σχολείο. Γιατί καθυστερούν να ρωτήσουν. Ναι, τα πάνε όλα με καθυστέρηση. Το σύνδρομο Down ειδικά τα πάνε όλα με καθυστέρηση. Λέει ο Ανδρέας ο δικός μου τα πήγε πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί από 3 μηνών τον έβαλα εργοθεραπεία. Ναι. Και εμένα η Μαρία από το Ζαμάνι. Μαρία είδαμε. Και τότε η Μαρία δεν την ξέραμε για τη Μαρία, δεν ξέραμε τίποτα. Στην Καλαμάτα. Δεν ξέραμε τι είναι η γεωγραφία. Και δεν ήταν τότε τόσο. Πού να με και από την Αθήνα την είπα. Από την Αθήνα μου λέει υπάρχει μια κοντοζωμάνη Μαρία, είναι στην Αυστρία η Μαρία. Και εκεί μου λέει υπευθυντήρια. Και να είναι καλά η Μαρία, μιλάμε, τον έκανα τον Παναγιώτη. Ειδικά τον Ανδρέα μέχρι πολύ να τον έλεγα. Τα πάντα, εμένα, ξέρετε, τα πάντα. Τι συμβουλή θα δίνατε σε έναν γονιό που μπορεί μόλις να έμαθε ότι έχει ένα παιδί με σύνδρομο Down? Μη σκύψει το κεφάλι. Αποδοχή του προβλήματος. Το βάλει κάτω. Θα κλείσει τα αυτιά και θα έχει ανοιχτά τα μάτια. Και θα κάνει την πορεία μέσα από την υπομονή και την επιμονή. Και όταν θα κατακτήσει θα νιώθει ψυχική εφορία τέτοια που δεν θα την νιώθουν ούτε αυτοί που έχουν τα φυσιολογικά παιδιά. Είναι να μεγαλώνεις ένα παιδί με σύνδρομο Down, για μένα είναι ευλογία. Το λέω και συγκινούμε, είναι ευλογία. Εγώ το λέω από το Παναγιώτη, διότι άγγελο. Είναι ένας άγγελος στο σπίτι. Ακριβώς, ακριβώς. Περιμένετε να δείτε κάποιες αλλαγές από την κοινωνία?
για τα άτομα με σύνδρομο Down? Εγώ δεν περιμένω τίποτα πάντως. Δεν νομίζω. Ουτοπία, Ουτοπία την κοινωνία την κάνει ευαίσθητη κάθε κυβέρνηση κάτι. Αν νομοθετήσει κάτι που είναι προς το καλό των παιδιών και το συμφέρον των παιδιών, όλων των νέων, η κοινωνία σιγά σιγά θα αρχίσει να μπει στην αποδοχή αυτών των προβλημάτων. Όσο η πολιτεία είναι απούσα, η κοινωνία πάντα θα είναι σε τέλμα. Θα είναι σε τέλμα. Οπότε, ποια είναι τα όνειρά σας? Δεν είναι καλά, είναι υγεία. υγεία να έχουν πάνω απ' όλα και όλα τα άλλα έρχονται από μόνα τους. Θα βρουν τον δρόμο τους και αυτά. Η υγεία μας είναι. Θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η πιο όμορφη στιγμή που έχετε ζήσει με τη Φούλη. Η πιο όμορφη στιγμή που έζησα με τη Φούλη μου, με τη Φούλη ζεις πολλές όμορφες στιγμές. Και με τα παιδιά αυτά με σύνδρομο Down ζεις πολλές όμορφες στιγμές, γιατί καθημερινά παίρνεις πολύ αγάπη. Καθημερινά πολύ αγάπη. Αυτό που μας έχει συγκινήσει όμως 2-3 φορές που συμμετείχε στα Special Olympic η Φούλη και πήρε μετάλλιο, την βράβευα, που ένιωθε αυτή η ίδια αυτή τη μεγάλη χαρά που πήρε. Και αυτές ήταν οι πολύ ωραίες στιγμές που συμμετείχε στις Σέρρες όταν ήμασταν. Στα Special Olympic έχει πάει Αϊντάχο, στην Αμερική δηλαδή, έχει πάει στην Ιαπωνία, ναι, στην Αθήνα πολλές φορές σε αυτούς τους αγώνες. Αυτοί οι αγώνες που συμμετείχε ήταν η υπέρπαιτη στιγμή της Φούλης μας. Και εμείς δηλαδή που νιώσαμε τη συγκίνηση. Αυτές ήταν όμορφες στιγμές. Αλλά γενικά έχουμε πολλές όμορφες στιγμές με τη Φούλη, καθημερινά. Έτσι, κορίτσι μου. Τι θα θέλατε να γνωρίζει ο κόσμος για το σύνδρομο Down που ίσως δεν γνωρίζει? Ναι, να σου πω, με το που και εμείς δεν ξέραμε πολλά, με το που γεννήθηκε η Φούλη, σαν να ήρθε μια κυρανίδα στο κεφάλι μας ήτανε. Τα πρώτα συναισθήματα ήταν ο φόβος, το άγχος, δεν ξέραμε την εξέλιξη της. Όλα αυτά ήταν κάποια αρνητικά συναισθήματα που είχαμε, αλλά αν με ρωτήσεις σήμερα, που η Φούλη είναι 43 χρονών, το μόνο που θα πω από αυτά τα παιδιά που παίρνεις είναι η πολλή αγάπη. Η άδολη αγάπη, οι πολλές αγκαλιές, τα χαμόγελα και ένα σπίτι να πλημμυρίζει από χαρά. Τι άλλο να πω? Θεωρώ ότι είμαι πολύ τυχερή μητέρα που έχω τέτοιο παιδί, γιατί αυτά τα παιδιά, αν και πίσω να το πω στο τέλος, αλλά θα το πω από τώρα, αυτά τα παιδιά μας κάνουν καλύτερους γονείς. Μας κάνουν πραγματικά καλύτερους γονείς, γιατί μαζί με αυτό μαθαίνουμε κι εμείς. Μάθαμε πράγματα από τη Φούλη. Δεν ξέραμε να αγαπάμε έτσι όπως αγαπάει η Φούλη. Έχω άλλα 2 παιδιά, αλλά εκείνα νομίζεις ότι σου δίνουν αγάπη και ζητάνε κάτι να πάρουν. Η Φούλη δεν ζητάει να πάρει. Της δίνεις 1 και σου δίνει 10. Αυτά τα παιδιά, όλα αυτά τα παιδιά, όχι μόνο η Φούλη, αλλά εγώ έχω την εμπειρία της Φούλης. Ναι, βέβαια. Έτσι, κορίτσι μου. Και θα ήθελα να μου πείτε αν έχετε βιώσει προκαταλήψεις ή στερεότυπα, αποδοχή. Ναι. Τα πρώτα χρόνια, τα παλιά που γεννήθηκε η Φούλη, δεν υπήρχε αυτή η αποδοχή τόσο από την κοινωνία. Να σου πω, ας πούμε, η δασκάλα τη στείλαμε στο δημοτικό σχολείο. Να ξεκινήσω από την αρχή ότι καταρχήν δεν τη στείλαμε σε ένα ειδικό σχολείο από το νηπιαγωγείο. Εκεί δεν τα κατάφεραμε καλά, γιατί ήταν μαζί με άλλα τέτοια παιδάκια και τη χτυπούσαν, ήταν πιο ηρεμό παιδί η Φούλη.
την πήραμε από εκεί και ήταν τυχερή μετά η Φούλη που την ανάλαβε μία δασκάλα μόνη της, την έπαιρνε στο σχολείο, στο νηπιαγωγείο μαζί με τα άλλα τα παιδάκια. Είχε σε ένα χωριό 5 παιδάκια μόνο και είχε αφιερώσει τον εαυτό της αποκλειστικά με την εκπαίδευση της Φούλης μου. Έδωσα το αυτοκίνητό μου και την έπαιρνε στο σχολείο κάθε μέρα και ασχολούνταν άπειρες ώρες με τη Φούλη. Ήταν πολύ τυχερή σε αυτό η Φούλη, γιατί είχε μια αξιαγάπητη δασκάλα, την λέγανε Χρυσή και ήταν Χρυσάφη. Και για μας και για τη Φούλη μου. Στην πορεία με τη δασκάλα στο δημοτικό είχε ενστάσεις στη δασκάλα, με τη συμπεριφορά της που έφευγε λίγο η Φούλη, εκτός και από την τάξη. Όμως, εντάξει, είχε στο δημοτικό τον αδερφό της που την προστάτευε. Φαινόταν δηλαδή ο κόσμος ότι σου κοιτούσε κάπως παράξενα με αυτό το παιδί, αλλά τώρα βλέπω ότι μας αποδέχεται καλύτερα η κοινωνία. Έτσι βλέπω, ότι έχει ένα βήμα προς τα μπροστά η κοινωνία και τα αποδέχεται καλύτερα αυτά τα παιδιά, τα ξεχωριστά. Δεν τα βλέπει σαν παιδί μου να είναι διαφορετικά, τη διαφορετικότητα. Αποδέχεται πιο πολύ η κοινωνία τη διαφορετικότητά μας. Θα θέλατε να δείτε κάποια αλλαγή από την κοινωνία για τα παιδιά αυτά? Κάποια αλλαγή. Έχει ελλείμματα πολλά αυτή η κοινωνία μας. Ζητάμε πάρα πολλά κι εμείς οι γονείς, αλλά δεν έχουν προγράμματα εκπαίδευσης. Τι να πω, να τα απασχολήσουν, τα θεωρούν σαν παιδιά δεύτερης ταχύτητας, να τα απασχολήσουν σε προγράμματα. Ζητάμε πάρα πολλές φορές, το μόνο πρόβλημα μας, αυτό που ζητάμε, είναι το μέλλον αυτού του παιδιού μας. Να μπορέσει να είναι αυτόνομο, να μπορέσει να δουλέψει, να βάλουν δηλαδή το κράτος, η κοινωνία, ένα πρόγραμμα, ένα 10% να μπαίνει σε κάποιες δουλειές. Μπορούν να ανταποκριθούν αυτά τα παιδιά. Σε φύλακες, να πλένουν, να κάνουν, δηλαδή απλές δουλειές. Μπορούν να βγουν και να δουλέψουν, να μεταφέρουν κάποια χαρτιά, να ταξινομούν κάποια πράγματα. Και όμως δεν το βάζουν. Μέχρι σήμερα δεν υπάρχει. Μακάρι κάποια στιγμή να μπορέσουν να μπουν σε κάποιες δουλειές αυτά τα παιδιά με σύνδρομο Down, γιατί είναι έξυπνα παιδάκια. Είναι έξυπνα παιδάκια και μπορούν να ανταποκριθούν. Με μία εκπαίδευση μπορούν να ανταποκριθούν. Το αποδείχνουν καθημερινά δηλαδή. Αν τα εκπαιδεύσεις μπορούν να ανταποκριθούν. Τώρα τέτοια προγράμματα δύσκολο. Τι να πω, κοινωνική μέριμνα μόνο και να ευαισθητοποιηθούν. Ποια είναι τα όνειρά σας για τη Φούλη? Ποια είναι τα όνειρά σας? Πώς? Τα όνειρά σας ποια είναι για τη Φούλη? Τα όνειρά μου είναι αγάπη, αποδοχή. Τι να πω, αν έχουμε τέτοια παιδιά, αν ήταν η κοινωνία μας δηλαδή, αν αγαπούσε έτσι όπως η Φούλη, θα ήταν ένας καλύτερος κόσμος. Αυτό που θέλω δηλαδή με τη Φούλη είναι να μπορεί να ζήσει ευτυχισμένη και αυτή, ό,τι θέλει, αυτά που θέλει να μπορεί να τα απολαμβάνει. Τίποτα, εμείς οι γονείς, το πρόβλημα μας είναι αν θα φύγουμε εμείς, τι θα γίνει με αυτά τα παιδιά. Αυτό το μεγάλο μέσα μας πίσω από το κεφάλι μου, λέω, να φύγω και πού θα μείνει. Έχουμε εμείς μια αδερφή βέβαια και έναν αδερφό που μας αγαπάει. Τα αδέρφια της την αγαπάνε, τα εκπαιδεύσαμε τα αδέρφια μας να μας αγαπάνε πολύ. Την αγαπούν τη Φούλη πάρα πολύ και την αποδέχονται και θα τη δουν και οι δύο, με έχουν υποσχεθεί. Αλλά εντάξει, το θέμα είναι ότι να μπορεί και αν μπορούσε δηλαδή να δούλευε θα ήταν καλύτερα, αλλά δεν πειράζει. Θα τη δεχτούμε έτσι. Αυτό που θέλω να πω είναι ο κόσμος, οι γονείς που έχουν τέτοια παιδιά να μην σιωπούνε, να μην τα κρύβουνε. Να μην τα κρύβουν αυτά τα παιδιά. Να τα βγάλουν έξω και να γίνει, γιατί είναι πολύ κοινωνικά και θα έχουν μεγαλύτερη εξέλιξη. Η σιωπή δεν είναι καλό, είναι εχθρός για εμάς. Τι να πω άλλο, δεν ξέρω. Πρέπει να συνεχίσουμε κι εμείς να αγωνιζόμαστε, να πετούμε, να διεκδικούμε. Πώς θα την περιγράφατε? Καλύτερο. Πώς θα την περιγράφατε με μία λέξη? Πώς θα την περιέγραφα? Αγάπη, μόνο αγάπη θα την περιέγραφα τη Φούλη. Τίποτα άλλο. Μία μεγάλη αγκαλιά
και είναι φως στο σπιτικό. Αγάπη, ευτυχία, όλα τα καλά. Δεν μπορείς να περιγράψεις με άλλα λόγια τα παιδιά με σύνδρομο Down. Όποιοι έχουν τέτοια παιδιά είναι τυχεροί. Είναι τυχεροί. Τίποτα άλλο. Δηλαδή, εγώ θα ήμουν και αρνητής της άβολωσης σε αυτά τα παιδιά. Μέχρι εκεί φτάνω. Γιατί είναι ένα υπέροχο πλάσμα η Φούλη. Τη ζείτε κι εσείς κάπως, τη βλέπετε. Τη βλέπουμε. Την έχετε ζήσει κι όσοι την ξέρουνε. Και εμείς την ίδια εντύπωση έχουμε με εσάς, εννοείται. Πέρα από αγάπη δεν μοιράζει τίποτα άλλο το κορίτσι μας. Αυτό. Θέλω να μου πείτε τι δυσκολίες αντιμετωπίζετε στην καθημερινότητά σας. Γενικά, ή αν έχετε αντιμετωπίσει. Τώρα ή γενικότερα. Γενικότερα με τη Μαρία, αν έχετε αντιμετωπίσει δυσκολίες στην καθημερινή σας ζωή, είτε παλαιότερα είτε τώρα. Όχι ιδιαίτερα πράγματα να πω την αλήθεια. Δεν έχω αντιμετωπίσει κάτι τόσο ιδιαίτερο. Εντάξει, η προσωπική φροντίδα της λίγο έτσι που είναι περισσότερο εξαρτάται από μένα εννοείται αυτό το πράγμα. Εντάξει. Πολύ το παιδί. Δεν έχει δυσκολεύσει. Πιστεύετε ότι η κοινωνία είναι υποστηρικτική με τα παιδιά με σύνδρομο Down και τα άτομα γενικότερα αυτά? Όχι, δεν να το πω αυτό. Δηλαδή η κοινωνία εννοείται για τις πολιτικές που έχουν αυτά τα παιδιά, έτσι. Γενικότερα αυτό που είναι την αντίληψη που έχουν. Γενικά, αν είναι υποστηρικτική για τα άτομα με σύνδρομο Down, θεωρείτε ότι έχει κάνει πράγματα ή ότι θα μπορούσε να κάνει κάτι καλύτερο ή ακόμα και για εσάς? Όχι. Η πολιτεία όχι. Δεν έχει δώσει τα κατάλληλα, δηλαδή να αξιοποιήσει το παιδί μου τις ικανότητες αυτών των παιδιών. Δεν, τουλάχιστον από ό,τι ξέρω εγώ με τη δική μου την πόλη. Δεν έχουμε κάποια τέτοια. Έχετε βιώσει... Από την πολιτεία βασικά. Ναι. Έχετε βιώσει προκαταλήψεις ή στερεότυπα ή έχετε νιώσει την αποδοχή? Όχι, να πω την αλήθεια, δεν το έχω νιώσει με την άλλη αυτό. Δηλαδή, μεγάλωσα σε ένα πολύ υποστηρικτικό περιβάλλον, όχι μόνο το οικογενειακό μας και η ευρύτερη οικογένεια τέλος πάντων, παππούδες, γιαγιάδες, δηλαδή το σχολείο, αλλά και γενικότερα εδώ μπορεί να είμαστε σε χωριό. Δεν το αντιμετώπισα με τον κόσμο. Δηλαδή η Μαρία είναι πολύ αγαπητή στον κόσμο γενικότερα, από το σχολείο, από τη μικρή ηλικία της, δηλαδή από την οποία ξεκίνησε, από το σχολείο της, από τον κόσμο που συναναστρεφόμαστε. Γενικότερα από όλους τους χωριανούς μας εδώ, δεν μπορώ να πω ότι το έχω βιώσει αυτό το πράγμα. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Στον τομέα της εκπαίδευσης έχετε βιώσει δυσκολίες? Εντάξει, εκεί είναι, δηλαδή πιο πολύ στο μαθησιακό κομμάτι. Εκεί είναι, εντάξει, δυσκολίες υπάρχουν. Δηλαδή, η Μαρία δεν είναι ένα παιδί το οποίο μπορεί να μάθει εύκολα πράγματα. Εκεί είναι, υπάρχει δυσκολία. Να μάθει εύκολα πράγματα ενώ στο κομμάτι της μάθησης, έτσι, όχι γενικότερα. Έχει πολύ μεγάλη αντίληψη, μπορεί να μάθει, δηλαδή πρακτικά πράγματα πάρα πολλά. Όσον αφορά το μαθησιακό κομμάτι, το να γράφει, να διαβάζει, ξέρω, τέτοια πράγματα, εντάξει, εκεί υπάρχει δυσκολία. Είναι μέχρι εκεί που έχει δυνατότητα τέλος πάντων να το κάνει. Μπορώ να πιέζω εγώ το πράγμα περισσότερο.